θέλω να αρματώσω. Βάρκα θέλω να αρματώσω. Με 40 ρο, με 42 κουπιά. Με 42 ρο, με 42 κουπιά. Ακομπάκι μου, γεια σου. Γεια σου Γιάννη, γεια σου. Τι βλέπω, βαλίτσα στο χέρι? Κανένα ταξιδάκι? Φεύγω Γιάννη μου, φεύγω. Πάω να κάνω τουρισμό. Τι πας να κάνεις? Λέω τουρισμό πάω να κάνω. Τουρισμό. Μάλιστα. Και πού πας? Και πού πας? Έξω από εδώ. Έξω από εδώ? Μάλιστα. Στο εξωτερικό? Μάλιστα Γιάννη, μάλιστα. Μπράβο. Και πού πας αν επιτρέπετε? Για μένα επιτρέπεται. Για σένα δεν ξέρω αν επιτρέπεται. Μήπως στην Αμερική? Στην Αμερική? Ποιο εδώ? Γαλλία? Όχι. Αγγλία? Όχι παιδί μου. Ιταλία? Από εδώ μεριά δεξιά. Από εδώ μεριά δεξιά? Μάλιστα. Τουρκία? Όχι μωρέ, όχι παιδί μου. Στη Ιουγκοσλαβία? Προχώρα λιγάκι, προχώρα, κοντεύεις. Κατάλαβα. Στη Δυτική Γερμανία? Στη Δυτική Γερμανία? Λίγο πιο εδώ. Μάλιστα. Μήπως στη Σουηδία? Όχι παιδί μου, μα τι έπαθες εσύ? Κατέβα πιο κάτω, Πού πας μωρέ και με έσκασες? Θεσσαλονίκη. Βρε εσύ, πας στη Θεσσαλονίκη και μου έκανες το γύρο του κόσμου? Γαλλία, Αγγλία, Αμερική, Ιταλία, Σουηδία. Και η Θεσσαλονίκη βρε αθεόφοβε, εξωτερικό είναι? Τι είναι βρε ξυπνάκια, τι είναι? Εσωτερικό είναι, μέσα στην Αθήνα είναι, δεν είναι έξω από εδώ. Για θέμα μάθεις γεωγραφικό προσανατολισμό. Για να σου πω που πέφτει η Θεσσαλονίκη. Η Θεσσαλονίκη βρε μπουμπούνα είναι η συμπρωτεύουσα των Αθηνών. Πρωτεύουσα της Μακεδονίας. Αριστερά της Δράμας. Και ποιος ήταν ο Μέγας Αλεξάνδρος, εξυπνάκια μου? Ξέρεις? Όχι. Δεν ξέρεις, να σου το πω εγώ. Ο Μέγας Αλέξανδρος ήταν και είναι και θα παραμείνει γιος του Φιλίππου. Και ξέρεις βρε ποιος ήταν ο Φίλιππος? Όχι. Φτώσου και μη σκουπίζεσαι. Γιατί να μη σκουπιστώ? Γιατί θα ξαναφτύσω. Ο Φίλιππος βρε αστοιχείωτε ήταν ο βασιλεύς των Μακεδόνων. Ύστερα από πολλές δόξες έγινε η δόξα της Δράμας. Ποια δόξα της Δράμας? Η ποδοσφαιρική ομάδα μπρε Σερσερή. Εσύ μπρε δεν γράφεις προπό, δεν γράφεις? Δεν γνωρίζεις τις ομάδες? Δώσε και κανένα τάλιρο για προπό μια φορά την εβδομάδα να μορφωθείς. Και αν πιάσεις Γιάννη μου κανένα 13 θα ματσωθείς για όλη σου τη ζωή. Μπομπονοκέφαλε, που θα μου μάθεις εμένα αν είναι η Θεσσαλονίκη εσωτερικό ή εξωτερικό. Αφού βρε είναι 500 χιλιόγραμμα, κιλοβάτ πόσα είναι? Χιλιόμετρα. Ναι, χιλιόμετρα μακριά από εδώ. Και με λες εμένα αν είναι εσωτερικό? Τέλος πάντων. Και μη με τσαχλίζεις. Όχι. Μη με τσαχλίζεις. Άντε γιατί. Για πες μου όμως, με τι μέσον θα πας στη Θεσσαλονίκη? Τι πράγμα? Με τι μέσον θα πας στη Θεσσαλονίκη? Λέω Γιάννη μου για πιο συντομία και για πιο σιγουριά να πάω λέω με τα πόδια. Βρε κουτεντέ, πώς θα πας στη Θεσσαλονίκη για πιο συντομία με τα πόδια? Με τα πόδια θα κάνεις μέρες και μέρες για να φτάσεις. Δεν έχεις συναμανασία. Φτάνει που θα φτάσω σίγουρος. Σιγουριά 100%. Σίγουρο ταξίδι, δίχως κανένα θανατικό δυστυχισμένο. Θανατικό δυστυχισμένο? Δυστύχημα, πώς το λέμε? Δυστύχημα. Μάλιστα. Σίγουρο ταξίδι με τα πόδια στη Θεσσαλονίκη. Δεν είμαστε καλά. Και γιατί παρακαλώ δεν είμαστε καλά, γιατί, και με τι ήθελες να πάω, εξυμνάκια μου, με το φορείο που λένε? Μάλιστα, με το λεωφορείο. Με το λεωφορείο, Ναι. Τι μας λες μωρέ, τι μας λες? Να ντελαπάρει το φορείο και να με μαζεύουνε με τη σέσουλα από κάνα χαντάκι ή από κάνα γκρεμό? Δεν είμαστε καλά. Ας γελάσω εγώ τώρα. Τότε να πας με το τρένο. Άσε, με το τρένο. Με το τρένο? Ναι βέβαια, με το τρένο. Κι αν αυτός βρε ξυπνάκια μου, ο κλειδούχος πώς λένε? Κλειδούχος. Κλειδοκράτορ πώς λένε? Κλειδούχος. Ναι, αυτός που λες εσύ ο κλειδούχος. Ναι. Δεν άλλαξε τη γραμμή του τρένου, ναι, και ξετροχιλιαστεί. Τι κάνει? Πώς δεν που φεύγει από τη γραμμή του? Εκτροχιαστεί. Ναι, από αυτό άμα πάθει. Ναι.
ή μπαίνει σε άλλη γραμμή και αντί να με πάει στη Θεσσαλονίκη με παγαίνει ντογρού στο Διδημότυχο. Διδημότυχο. Στο Διδημότυχο. Ναι. Τι κάνουμε ύστερα φίλε Γιαννάκη εξυπνάκια μου, πώς γυρνάμε ξανά οπισθοδρομικά? Οπισθοδρομικά? Που γυρνάμε... Πίσω. Ναι, πίσω. Πώς γυρνάμε? Αυτά δεν γίνονται τώρα στην εποχή μας. Μωρέ, τι μας λες, σουστ, που δεν γίνονται? Όλα τώρα στην εποχή μας γίνονται. Στην εποχή μας, το σήμερα της ημέρας. Βρε εσύ Γιάννη, εσύ δεν διαβάζεις εφημερίδες? Δεν γράφουνε κάθε μέρα εφημερίδες. Τρένο ξεχυλιάστηκε. Εκτροχιάστηκε. Ναι, μάλιστα. Λεωφορείο ταρακαρίστηκε και το μαζέψανε από γκρεμνό ή σε χαντάκι μέσα. Καλά, αφού φοβάσαι τότε να πας αεροπορικός. Σύντομο ταξίδι και ευχάριστο. Και ώσπου να ανάψεις ένα τσιγάρο, τσουπ, έφτασε στην ωραία Θεσσαλονίκη. Τσουπ, έφτασα στην ωραία Θεσσαλονίκη, Βεβαίως. Τι λες βρε ξυπνάκια μου, τι λες? Δεν είσαι μόνο αγιογράφητος? Αγιογράφητος? Ναι, αγιογράφητος. Είσαι και αερογράφητος. Αερογράφητος. Άντε να μάθεις και λιγάκι φυστική ιστορία να ομορφωθείς. Κι αν μπρε παραμορφωμένα αγράμματε χαλάσει το αεροπλάνο και πάνω του αεροπλάνου ο έλικος του. Ο έλικας. Ναι, αυτός που γυρίζει, που στριφογυρίζει. Ναι, ο έλικας. Στα λοταρία που γυρίζει, Ναι. Πώς λέτε αυτό? Ο έλικας. Εγώ τι λέω, ο έλικος το ίδιο, το καταλαβαίνεις μια φορά. Χαλάσει και απάνω που βρισκόμαστε τόσα ποδάρια υψηλά που λένε. Ποιος θα έρθει και απάνω να το επιδιορθώσει, δεν μου λες? Άσε να πάμε τα πόδια βρε. Άσε σίγουρος, σως, αυλαβός, χωρίς να πάθω κανένα δυστυχισμένο και πεθάνω. Εσύ παιδί μου έχεις πάθει θανατοφοβία. Βρε, άμα έχει έρθει η ώρα σου, όπου κι αν είσαι θα έρθει ο χάρος. Θα σου χτυπήσει την πόρτα και θα σου πει: ορίστε κύριε Αγκόπ, περάστε, ήρθε η ώρα σας. Είτε με τα πόδια πας, είτε με το τρένο ή και με γαϊδουράκι. Γι' αυτό πιο σίγουρο και πιο σύντομο είναι να πας με αεροπλάνο. Έτσι, Έτσι βέβαια. Εγώ πάντως σου συνιστώ να πας αεροπορικός. Και εγώ σου λέω εντάξει. Ταξιδεύω αεροπορικός. Και εκείνη τη στιγμή που το αεροπλάνο βρίσκεται σε χιλιάδες πόδια υψηλά, μέσα στο σκάφος του αεροπλάνου βρίσκεται ο αόρατος σαν αεροπειρατής ο Χάρος. Πρόσεξε με τώρα, Σε προσέχω. Ο Χάρος που λες εσύ, Κούφια ώρα ας χτυπήσουμε ξυλία. Τάλα, κεφάλι το κεφάλι μου χτυπάς. Αλλά τένε και βρήκα εγώ, Ρίχνει μια ματιά δεξιά και αριστερά και βλέπει εμένα που δεν έχει έρθει η ώρα μου. Και έχει έρθει η ώρα του πιλότου. Πάει και χτυπάει την πόρτα της καμπίνας του και του λέει: κύριε πιλότε, ήρθε η ώρα σου. Περάστε έξω. Εγώ πώς θα κατέβω από τόσο ύψος, κύριε Γιάννη, μεγάλο μάρτυρε, Γιαννάκη εξυπνάκια μου, μπουμπούνα, πώς θα κατέβω, δεν μου λες, με το ατομικό μου γιοταχή ανσανσέρ, ή θα κατέβω που λένε σαν πουλάκι και θα έχω γίνει της αναλήψεως πριν την ώρα μου, Για εξήγησέ μου το αυτό. Όχι, να μου το ξυνείς, Δεν έχεις άδικο. Δεν έχω άδικα. Γι' αυτό λέω μακριά από, πώς λένε, από κακιά ώρα, μακριά από την πολτοποιία. Ποτέ των ποτών της πολτοποιίας. Καλύτερα με τα πόδια και ας είναι λιγάκι αργά. Σίγουρο Θεσσαλονίκη 100%. Με τα πόδια, Γιάννη μου, με τα πόδια. Καλό ταξίδι, Αγκόπ. Ευχαριστώ. Άντε και καλή αντάμωση. Γεια σου Γιαννάκη μου. Γεια σου, Αγκόπ, γεια σου.